Την Κυριακή των Βαΐων γιορτάζουμε τη διαδυτική είσοδο του Χριστού στο Ιεροσόλυμα. Ο Χριστός είχε αναστήσει τον Λάζαρο και έτσι πάρα πολλοί είχαν πιστέψει. Όμως οι Ιουδαίοι που ζήλευαν τον Χριστό έκαναν συνέδριο και αποφάσισαν να θανατώσουν τον Χριστό μαζί με τον Λάζαρο. Με αυτόν τον τρόπο πίστεψαν ότι δεν θα αυξηθεί πίστη στον Χριστό. Ο Χριστός απομακρύνθηκε και κατόπιν επέστρεψε στο Ιεροσόλυμα καθισμένος πάνω σε ένα γαϊδουράκι. Ο λαός και ακόμα και τα μικρά παιδάκια τι κάνανε, τον υποδέχτηκαν με μεγάλη χαρά, κρατώντας στα χεράκια τους κλαδιά από φοίνικες. Και τι κάνανε άλλο, στρώανε κάτω στο έδαφος ρούχα τους. Οι αρχιερείς των Ιουδαίων κάκεψαν ακόμα περισσότερο και προσπάθησαν να πάρουν το λαό με το μέρος τους. Ο Χριστός άλλοτε δεν εμφανιζόταν και άλλοτε εμφανιζόταν και τους μιλούσε με παραβολές, δηλαδή με ιστορίες που είχαν απλό και βαθύ νόημα. Το ότι ζήλεψαν οι αρχιερείς αντί να χαρούν για τα θαύματα του Χριστού μας βάζει στη σκέψη να προσέχουμε, να μην ζηλεύουμε για τα καλά και τις επιτυχίες των γύρω μας, το ότι αυτό θα μας οδηγήσει στο να αποτύχουμε στη ζωή. Ενώ αν χαιρόμαστε για τα καλά των άλλων, θα έρθουν και σε εμάς καλά. Το ότι απομακρυνόταν ο Χριστός όταν αυξανόταν η κακία των ανθρώπων και ότι εμφανιζόταν πάλι για να μιλήσει με παραβολές, μας δίνει παράδειγμα να μην κακεύουμε κι εμείς όταν μας κάνουν κακά πράγματα, αλλά να προσπαθούμε με τρόπο για το καλύτερο. Με το γαϊδουράκι μας δίνει παράδειγμα ο Χριστός να παραμένουμε ταπεινοί πάντοτε και ιδιαίτερα όταν μας δοξάζουν. Το ότι υποδέχθηκαν τον Χριστό με χαρά ως νικητή έδειχνε αυτό που θα γινόταν έπειτα, δηλαδή ποιο ήταν, το ότι νίκησε ο Χριστός στο θάνατο με την Ανάστασή του. Επίσης, μας διδάσκει ότι είναι σωστό να τιμούμε τον Χριστό και κατ' επέκταση τους γονείς μας, τους δασκάλους μας και γενικά όσους κάνουν καλό στον κόσμο. Το ότι οι αρχιερείς προσπάθησαν να πάρουν το λαό με το μέρος τους και ότι τελικά πολλούς τους παρέσυραν, δείχνει ότι πολλοί κακοί ηγέτες οδηγούν τους λαούς τους σε εγκλήματα. Επίσης δείχνει ότι πόσο εύκολα μπορούν οι άνθρωποι να αλλάζουν στο κακό, ειδικά όταν δεν είναι στερεωμένοι στο καλό. Μετά την Κυριακή των Βαΐων ξεκινούν τα πάθη του Χριστού. Έτσι λοιπόν να υποδεχτούμε τον Χριστό με χαρά και με τιμή και να προσέξουμε μη τυχόν και από σφάλματά μας και κακές σκέψεις μας τον περιφρονήσουμε. Καλό Πάσχα και καλή Ανάσταση.